Finally. But you can see the car working very well. Tommy not working too hard at the steering. Tommy really working hard. He wants 3 points from this special stage. Beautiful. That means the car is working efficiently over this crest again. I'll be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, Wonderful I've control, been working nearly in the lightly. ditch there. Καλησπέρα σε όλους παιδιά και καλώς ήρθατε στο νέο βίντεο πρωταθλητές των ράλι. Από ό,τι καταλάβατε και από το intro, σήμερα έχουμε ένα πάρα πολύ ξεχωριστό τεύχος. Έχουμε επιτέλους στα χέρια μας το πολυαναμενόμενο Mitsubishi Lancer Evolution 6 του Tommi Mäkinen. Μετά από όλη αυτή την καθυστέρηση, μετά από όλη αυτή την αναμονή, την αλλαγή στη σειρά των τευχών, έχουμε επιτέλους στα χέρια μας αυτό που θέλαμε οι περισσότεροι σε αυτή τη συλλογή. Ίσως το πιο ωραίο και πιο ιστορικό αμαξάκι που θα μπει σε αυτή τη συλλογή κατά τη γνώμη μου. Έχουμε το τεύχος αυτό στα χέρια μας λίγο νωρίτερα, πιθανώς μάλλον λόγω πρωτομαγιάς. Εγώ κατάφερα και το βρήκα από χτες συγκεκριμένα. Πάμε να ξεκινήσουμε, είμαι πάρα πολύ χαρούμενος για αυτό το τεύχος. Να δούμε λίγο μια πρώτη ματιά εδώ στο κουτάκι μέσα. Παιδιά, τι να λέμε τώρα, είναι το πιο ωραίο τεύχος για μένα έως τώρα. Το ξέρω, το έχω πει πολλές φορές, αλλά με το συγκεκριμένο λίγο το περιεργάστηκα και χτες που το αγόρασα. Μιλάμε, η λεπτομέρεια έχει ξεφύγει. Καταρχάς το βιβλιαράκι. Εδώ εντάξει, στάνταρ πράγματα. Το νούμερο 28 στη σειρά τεύχος αυτή τη φορά. Εδώ βλέπετε κάποιες φωτογραφίες του αυτοκινήτου. Εντάξει, απίστευτο αυτοκίνητο. Όλοι πιστεύω γνωρίζουμε την ιστορία αυτού του αυτοκινήτου και αυτού του οδηγού. Είναι από τα πιο γνωστά στους αγώνες ράλι. Εδώ κοιτάξτε. Τι ωραία λεπτομέρεια. Τι ωραίο αυτοκίνητο. Εντάξει, και ο οδηγός εδώ, Tommi Mäkinen. Τι να πούμε, πολλές φορές πρωταθλητής. Πάρα πολύ καλός οδηγός, ρυψοκίνδυνος οδηγός. Και πάμε στη μινιατούρα. Κοιτάξτε παιδιά, λεπτομέρεια, είναι φανταστικό. Και σε ιστορία και σε λεπτομέρεια είναι το πιο ωραίο τεύχος μακράν αυτής της συλλογής. Δηλαδή θα το καταλάβετε και μόνοι σας. Δεν λέω υπερβολές επειδή είμαι πάρα πολύ χαρούμενος. Νομίζω πως λέω την αλήθεια. Λοιπόν, πάμε να βγάλουμε κιόλας από το κουτάκι να το δούμε πιο καλά. Λοιπόν, εδώ είμαστε παιδιά. Έχω εντοπίσει πάρα πολλές λεπτομέρειες και από πού να ξεκινήσω πραγματικά. Το χρώμα φανταστικό, έτσι. Κοιτάξτε μπροστά. Έχουμε τη λεπτομέρεια στο intercooler, στο σηματάκι, στα φανάρια, ακόμα και στους αεραγούς του καπό φαίνεται το μοτέρ από μέσα. Πρώτη φορά το βλέπω αυτό σε αμαξάκι συλλογής έτσι, τόσο λεπτομέρεια. Και στις ζάντες, το έμβλημα της NK και της Ralliart, το roll cage μέσα, τα καθίσματα, μιλάμε για φανταστική λεπτομέρεια. Άξιζε την αναμονή του και με το παραπάνω πιστεύω, εδώ και εξάτμιση και η εμβληματική αεροτομή. Όλα αυτά τα αμαξάκι είναι απλά υπέροχο. Λοιπόν, ζουμάρω ένα λεπτάκι να το δούμε καλύτερα, παιδες. Λοιπόν, εδώ είμαστε με μια πιο κοντινή όψη. Αυτό που σας έλεγα, κοιτάξτε στις ζάντες. Έχει το σήμα της NK και της Ralliart. Όπως και το σήμα της Michelin στα λάστιχα. Από τις πιο ωραίες λεπτομέρειες που έχω δει ποτέ σε τέτοιο αμαξάκι. Το χρώμα και η χορηγή και όλα φανταστικά. Απίστευτο, φαίνεται σαν ψέμα. Μετά από όλες αυτές τις τρολιές που φάγαμε με τη διανομή, όλες αυτές τις αλλαγές σειρά, το ότι έτσι ξαφνικά το στέλνουνε και το στέλνουνε και νωρίτερα κιόλας. Εδώ παιδιά είναι ένα τεύχος το οποίο δεν πρέπει να λείψει από κανενός στη συλλογή. Δηλαδή ακόμα και αν δεν μαζεύετε τη συλλογή αυτή, πάρτε το απλά, δηλαδή μόνο και μόνο για να έχετε αυτό το αμαξάκι πάνω στο ράφι σας. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος να πω ότι είναι υπέροχο. Και εδώ άλλο ένα πλάνο. Αεραγός στο καπό. Ευτυχώς για αυτή τη μινιατούρα δεν έχω κανένα ελάττωμα στη δική μου. Αυτό ήρθε στην κλασική CL θικούλα. Εδώ κοιτάξτε και πιο κοντά με την κάμερα που φαίνεται λίγο. Το intercooler μπροστά, οι λεπτομέρειες στους προβολείς. Οι λεπτομέρειες εδώ στους αεραγωγούς, κοιτάξτε παιδιά, τι ωραίο που είναι, τι δουλειά έχουν κάνει σε αυτό το συγκεκριμένο. Εντάξει, πιστεύω αν κάποιος δεν εντυπωσιαστεί και από αυτό το τεύχος σε αυτή τη συλλογή, δεν βρίσκω τον λόγο να συνεχίσει να την αγοράζει, έτσι. Δεν νομίζω να πάρουμε καλύτερο αμαξάκι από αυτό. Εδώ παιδιά και ένα πλάνο εσωτερικό, τα καθίσματα με τις sabelt ζώνες, έτσι, roll cage μέσα, φανταστικό. Και το ταμπλό του λίγο όσο φαίνεται. Και ένα τελευταίο εξωτερικό να το χορτάσουμε, δεν χορταίνεται το αυτοκινητάκι αυτό. Όπως βλέπετε έχουμε το έξτρα ζαντολάστιχο πίσω εδώ. Άλλη λεπτομέρεια που δεν την είχα προσέξει στην αρχή.
κάνει ακόμα πιο ωραίο. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ευχαριστώ πάρα πολύ όσους παρακολουθήσατε. Ένα like και μια εγγραφή στο κανάλι θα βοηθούσε πάρα πολύ. Περιμένουμε να δούμε τι θα είναι το επόμενο. Σίγουρα δεν θα είναι τόσο μεγάλο το hype όσο ήταν και αυτό εδώ, γιατί όλοι το περιμέναμε εδώ και πάρα πολύ καιρό. Ελπίζουμε και σε άλλα ωραία αυτοκινητάκια να μας δώσει η De Agostini και προχωράμε με τη συλλογή. Γεια σε όλους, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye.